Και ο Ολυμπιακός στη δική του επίθεση. Σπανούλης άνοιξε το pick and roll. Πασάρι στον Πρίντεζη. Μάντζαρης από το πλάι για 3. Καλό ξεκίνημα από τον εξολοθρευτή του Ολυμπιακού, τον Άντων. Της Τσέσκα, Βιμς. Βοροντσέβιτς από το πλάι θα ισοφαρίσει. Double team στο Μάντζαρη, δεν έπιασε. Πρίντεζης με το ένα χέρι από την κορφή της ρακέτας. Ξανά μπροστά ο Ολυμπιακός. Τεόντοσιτς. Πάσα για τον Βοροντσέβιτς με ταμπλό, αυτός θα ευστοχίσει και θα ισοφαρίσει. 5 όλα. Το double team, η πάσα στον Πρίντεζη. Αυτό ξεκινάει η επίθεση. Ωραία σταυρωτή τρίπλα με το ένα χέρι το τελείωμα. Γιώργος Πρίντεζης για το 9-7. Μάτζαρης για σύν το γήπεδο. Φοβερή πάσα. Καλάθι για τον Ολυμπιακό. 9 όλα. Αυτό που σας λέγαμε. Πρέπει να τρέξει ο Ολυμπιακός. Σου 3 πόντων, αλλά ο Ντεκολό θα πάρει το επιθετικό rebound. Ο Ολυμπιακός έχει το Σπανούλη, το Μάτζαρη, που δεν προλαβαίνει τον Ντεκολό, ο οποίος θα ευστοχίσει σου 3 πόντων για το 13-9. Ντεκολό κλείνεται, πασάρι στον Κυριλένκο που θα καρφώσει. Πρίντεζης με τον Βοροντσέβιτς περιμένει για να βοηθήσει και ο Κυριλένκο. Πρίντεζης κλείνεται, πασάρι έξω. Καθυστέρησε την πάσα του και πάλι ο Παπαπέτρου, αλλά θα βρει τρίποντο στη λήξη του χρόνου επίθεσης. Καλάθι 3 πόντων, καλάθι ψυχολογίας. Αυτή είναι η καλή είδηση, αν και φτάσαμε σχεδόν 1,5 λεπτό πριν από το τέλος για να εκτελεί βολές ο Ολυμπιακός. Σπανούλης περνάει όλη την άμυνα, θα κάνει λάθος πάσα. Διορθώνει ο Πρίντεζης, Λαφαγέτ, εκτελεί από την περιφέρεια για 3. Ναι, ναι! 15 όλα, 95 δευτερόλεπτα. Κλειδί ο Άρον Τζάκσον για την Τσέσκα, όπως και ο Όλιβερ Λαφαγέτ για τον Ολυμπιακό. Πρίντεζης βγαίνει από τα σκριν, παίζει με το Χρειάπα τώρα, θα τον περάσει εύκολα με ταμπλό. Το καλάθι για τη νέα ισοπαλία, 17 όλα, είναι από Τσέσκα. Τζάκσον, η προσποίηση με το ένα χέρι εκτέλεση. Καταπληκτική ενέργεια απέναντι στον Όλιβερ Λαφαγέτ που Λοτζέσκι, Παπαπέτρου, η πάσα στην αδύνατη πλευρά. Πέτουεϊ που έχει έρθει στο μάτς για 3. Μπρεντ Πέτουεϊ. 24-20. Ο Ολυμπιακός μειώνει στους 4. Με καλό του Κυριλένκο στη διεκδίκηση του rebound. Πέτουεϊ ξεφεύγει. Παπαπέτρου, η προσποίηση πάει χαμηλά. Με ταμπλό θα πετύχει το καλάθι. 24-22. Φοβερός και τρομερός Ιωάννης Παπαπέτρου. Δεύτερο ομαδικό του Ολυμπιακού. Αυτά τα λάθη. Εδώ η οικογένεια Σπανούλη. Ναι. Η γυναίκα του Ολυμπία Χοψονίδου μαζί με την αδερφή της Βαλέρια. Είναι όλη η οικογένεια Σπανούλη στο γήπεδο. Και τα Σπανουλάκια. Και τα 3 παιδιά του και η μητέρα του. Νέα ευκαιρία του Ολυμπιακού για να προσπεράσει. Σπανούλης περνάει την άμυνα του Τζάκσον. Σπανούλης χαμηλά κόβεται χωρίς φάουλ. Ευνηδιασμός της Τσέσκα. Τζάκσον μέχρι το lay-up. 27-24. Μάτζαρης. Παπαπέτρου με τον Κυριλένκο. Παπαπέτρου περνάει, γυρίζει με το ένα χέρι, πετυχαίνει καλάθι. Είναι ασύλληπτος ο Ιωκόρ. Παπαπέτρου για τον Σπανούλη. Περιμένει τον Ντάνστον. Σπανούλης διαβάζει την άμυνα, κόβεται τον Κυριλένκο. Ντάνστον κάτω από το καλάθι με ταμπλό. Θα σκοράρει μπροστά ο Ολυμπιακός. 27-28. Χρονιές. Επανέφερε η Τσέσκα. Βιμς που έχει γυρίσει το μάτς. Ξεμαρκάρεται από το Μάτζαρη, θα ευστοχίσει από την κορφή της ρακέτας. 29-28. Κλείσει το lay-up. Γλίστρισε κιόλας ο Σπανούλης, ίσως αυτή τη φάση να έκανε και βήματα. Επανέφερε ο Ολυμπιακός, Πρίντεζης για 3! Ναι! Αφού δεν σκοράρει ο αρχηγός, σκοράρει ο υπαρχηγός. Ο Γιώργος Πρίντεζης. Για τη νέα ισοπαλία στο μάτς. Πάμε και το τρίποντο που έστειλε τον Ολυμπιακό στο Final Four στο τελευταίο παιχνίδι της προημιτελικής σειράς με την Μπαρτσελώνα. Άστοχος ο Τεόντοσιτς, μακρινό rebound του Λοτζέσκι για τον Ολυμπιακό. Λοτζέσκι στην άλλη πλευρά του γηπέδου. Λοτζέσκι μέχρι το lay-up για το follow κάρφωμα. Ήρθε ο Στρέιλερ, ο Θελοχάντερ. Πρίντεζης μακριά, τραβιέται ο Καούν για τον μαρκάρι. Πρίντεζης τον περνάει εύκολα, η πάσα στον Ντάρντεν. Αυτός θα κάνει μια λάθος πάσα, κλέβει ο Τζάκσον. Και με το Μάτζαρη θα φτάσει μέχρι το lay-up. Λάθος από τον Ντάρντεν. Με το Χάντερ που έχει μπει στο μάτς. Και ο Ντεκολό είναι στο παρκέ. Ντεκολό ξεμαρκάρεται ο Γάλλος. Άργησε ο Σπανούλης. Έμεινε πίσω από το σκριν. Τον τιμωρεί ο Ντεκολό. Λαφαγέτ πάει για το κλέψιμο. Και θα τα καταφέρει ο Τζάκσον. Ντεκολό στον ευθυδιασμό από το λάθος του Λαφαγέτ που υποχρεώνει τον Γιάννη Σφερόπουλο να καλέσει time out.
ενώ ο Δημήτρης Ιτούδης ετοιμάζει τον Μίλος Τεόντοσιτς. Και η διοικητική ηγεσία της ЦΣΚΑ εδώ, ο Αντρέι Βατούτιν, ο πρόεδρος της ομάδας. Διάστημα. 3,5 λεπτά πριν το τέλος της τρίτης περίοδου. Φοβερή προσπάθεια του Σλούκα, απαντάει γρήγορα, αλλά στην ίδια ομάδα που φέτος είναι πολύ πιο βελτιωμένη, την ЦΣΚΑ, και στο Λονδίνο, στο τελικό γύρισε μετά την πρώτη περίοδο από το μείον 17 ЦΣΚΑ, 49-42. Αγραβάνης για το Σπανούλη, Πρίντεζης από τη γωνία για 3, ναι, 49-45. 49-45. Σλούκας, ωραία σταυρωτή στον Τεόντοσιτς, περνάει την μπάλα χαμηλά, Αγραβάνης, ναι, 49-47. Και στα 48,5 δευτερόλεπτα, ο Ολυμπιακός αντέχει, ο Ολυμπιακός δεν παραδίδεται, ο Ολυμπιακός αρνείται να χάσει. Και ακούτε τι γίνεται από τους περίπου 1500 φίλους των Ερυθρολεύκων. Σπιρτάδα να τελειώσει τη φάση, ψάχνει την πάσα ο Βασίλης. Τεόντοσιτς, την ύψος στο lay-up, 51-47, τέλος τρίτης περίοδου, Ολυμπιακός στο μείον 4. Με figure eight στην περιφέρεια, για καλή κυκλοφορία της μπάλας. Αγραβάνης απέναντι στον Χάινς που τον σταματάει. Μακρινό rebound, αυτό που θα πούμε, πρέπει να ψάξει τέτοιες πάσες για να ανοίξει η άμυνα των αντιπάλων του. Τις backdoor passes δηλαδή. Καλή άμυνα του Αγραβάνη. Rebound όμως από τον Χάινς. Χάινς βγάζει έξω για τον Τεόντοσιτς. Αφύλακτος αυτός για 3. Δύσκολο το μαρκάρισμα του Τζάκσον Παπαπέτρου. Ουίμς. Χρειάπα. Ψάχνει τον Καούν. Κοντά του είναι ο Παπαπέτρου. Αλλά ο Καούν πανέξυπνα πάει κάτω από το καλάθι και με το ανάποδο lay-up σκοράρει. 59-51. 61-62 πόντους να νικήσει αυτή την υπερομάδα. Ουίμς. Πάσα έξω για τον Χρειάπα. Αυτός τροφοδοτεί τον Καούν. Δεν μπορεί να τον σταματήσει ούτε ο Πετγουέ. Είχε μισμάτς καταρχάς ο Καούν. Ντεκολό από την κορφή της ρακέτας είναι εύστοχος, 63-54. Είναι ίσως ο καλύτερος παίκτης στο σημερινό παιχνίδι, επιθετικά τουλάχιστον για την Σπανούλης το πρώτο του σουτ. Το πρώτο του εύστοχο σουτ είναι σουτ 3 πόντων, 63-57. Με φάσεις βγαλμένες από την εποποιία της Εθνικής στο Βελιγράδι το 2005 και εκείνη την σπουδαία ανατροπή στον ημιτελικό με τους Γάλλους, με τον Ντεκολό να συμπεριφέρεται αφελώς, μπασκετικά αφελώς στις τελευταίες φάσεις και να παίρνει 4 ποντάκια ο Ολυμπιακός με τις βολές του Σλούκα και το τρίποντο του Σπάνι στην επαναφορά. Ζητάει μπάλα ο Κυριλέκο κάτω από το καλάθι. Τεόντοσιτς με τον Σλούκα μπροστά του. Τεόντοσιτς άστοχο σουτ. Ο Πρίντες στο rebound, πάσα ευθυνδιασμού. Σλούκας πάει για το lay-up. Ναι! Ο Σλούκι Λουκ που σουτάρει και πασάρει πιο γρήγορα από τη σκιά του. Φέρνει το παιχνίδι σε απόσταση 2 πόντων. Για να δούμε αν θα τα καταφέρει και απόψε, όπως τα κατάφερε στην Κωνσταντινούπολη και στο Λονδίνο, όπως τα κατάφερε με την Μπαρτσελώνα. Οι Έλληνες, οι πολυμήχανοι Έλληνες παλεύουν μέχρι το τελευταίο λεπτό. Πρίντεζης για το Σπανούλη σου 3 πόντων. Ναι! Ναι ο Κιλμπίλ! Ναι ο Ολυμπιακός! 63-64. Αποσβολωμένοι οι Ρώσοι καλούν time out. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Σπανούλης με τον Βοροντσέβιτς. Σπανούλης παίζει 1-1. Σπανούλης στέκεται και εκτελεί για 2. Ναι, ο Κιλμπίλ στη λήξη του χρόνου. Ένας απίστευτος διαστημικός Σπανούλης την κρίσιμη ώρα. Από τα 38 συνολικά για το φινάλε του αγώνα. Ουίμς από την baseline με ταμπλό σκοράρει και ισοφαρίζει 66 όλα. Σημότερη ώρα. Ο ημιτελικός στην κόψη του ξηραφιού. Ο αρχηγός του Ολυμπιακού που έχει ξυπνήσει στα τελευταία λεπτά με την μπάλα στα χέρια. Μπροστά του ο Ντεκολό. Σπανούλης. 5-4. Δοκιμάζει σου 3 πόντων. Σπανούλης. Ναι! Ο Κιλμπίλ σκοράρει και πάλι με το χέρι του Θεού. Φάουλα τον αρχηγό του Ολυμπιακού. Τώρα το καλάθι μπαίνει, ναι, με το χέρι του Θεού. Πιστεύει ο Ολυμπιακός. Αυτός θα του δώσει και πάλι την πρόκριση. Ποιος άλλος, ποιος, ο Σπανούλης, ο Θεός. 66-69. Ο Ολυμπιακός είναι έτοιμος να το διαπράξει και πάλι. Απλά δεν πιστεύουν αυτό που τους ξανασυμβαίνει. 68-70. Έχασε τη δεύτερη βολή ο Σλούκας. Ο Ολυμπιακός δεν πρέπει να δεχτεί τρίποντο. Να παίξει μια καλή άμυνα. Κλέβει ο Σλούκας. Τέλος παιχνιδιού. Ο Ολυμπιακός είναι στο τελικό. Το ξανάκανε. Ναι, οι πολυμήχανοι Έλληνες. Οι καμικάζοι του Γιάννη Σφερόπουλου.
Ο Ολυμπιακός είναι στο τελικό. Το ξανάκαναν αυτοί οι γεννημένοι νικητές. Ο Βασίλης Πανούρης στο χειρότερο βράδυ της καριέρας του για 37,5 περίπου λεπτά είναι αυτός που στέλνει και πάλι τον Ολυμπιακό στο τελικό. Είναι η μεγαλύτερη εποπτεία της τριθλικής ομάδας του Πειραιά. Αυτή η ομάδα θρύλος, αυτή η ομάδα των υπερβάσεων, αυτή η ομάδα των θαυμάτων, μόνο αυτή η ομάδα θα μπορούσε να πετύχει και στο απόψινό παρακαλώ παιχνίδι τέτοιο θαύμα, τέτοιο αθλητικό επίτευγμα. Προσπαθούμε να δώσουμε όσο γίνεται καλύτερα τη διάσταση του απόψινού αθλητικού κατορθώματος του Ολυμπιακού, αλλά νομίζω ότι από ένα σημείο και μετά οι λέξεις χάνουν το νόημά τους για αυτή την εφτάψυχη ομάδα. Ναι, Βαγγέλη, και θέλω να γυρίσω πολύ πίσω το βίντεο του αγώνα, να δω στο 4-14 που είπα ότι δεν έχει κρυφεί τίποτα και περιμένουμε την ανάκαμψη αυτού του μεγάλου παίχτη που 19 χρονών τον γνώρισα με τη Λάρισα, από την Εθνική Εφήβων, και ήξερα πάντα στον εαυτό του ότι δεν θέλει ποτέ να χάσει. Εδώ ο γεννημένος νικητής και η σύζυγός του. Ο μικρός ξύπνησε. Έτσι ξύπνησε τώρα. Δεν μπορούσε κανένας να όση ώρα κοιμόταν έβαζε καλάθι ο Bill Gill, ο Kill Bill, ο Βισπαν, όπως μπορούμε να τον ονομάσουμε. Και η τύχη του Ολυμπιακού δούλεψε, αλλά και δούλεψε και πραγματικά όλο το ελληνικό μπάσκετ και όλοι οι Έλληνες φίλαθλοι πρέπει να χαρούν με την επιτυχία του Ολυμπιακού.